Ονομάζομαι Γιώργος Μπατζάκας, είμαι κάτοικος Ιάσμου και το σπίτι μου είναι λίγο πιο δίπλα από εδώ στο σχολείο. Είχα την χαρά και την ηλικία να θυμάμαι πώς ήταν ο χώρος αυτός πριν κτιστεί ακόμη το σχολείο. Το Λύκειο και το Γυμνάσιο. Ήταν ένα κατηφορικό χωράφι, το οποίο το κάνανε σιτάρι. Είχε 3 ελιές. Πλέον βλέπω και από τότε οι 2 μείναν. Τη μία την ξεριζώσαν για να γίνει το γυμνάσιο και το λύκειο. Το παλαιό κτίριο, μόνο αυτό υπήρχε. 1980 με 81, πρώτη γυμνασίου. Εκείνο το διάστημα πηγαίναμε και τα Σάββατα στο σχολείο, κάναμε μάθημα. Δεν είχε καθιερωθεί το πενθήμερο. Το πενθήμερο καθιερώθηκε από την 1η Ιανουαρίου του 1981. Το 1981 γίνανε και τα εγγένεια του γηπέδου του Ιάσμου. Είχε έρθει τότε στο εγγενίασε ο Υφυπουργός Προεδρίας, υπεύθυνος για θέματα αθλητισμού, ο κύριος Αχιλλέας Καραμανλής. Μας είχε κάνει μεγάλη εντύπωση και μαζευτεί βέβαια όλο το χωριό. Εμείς ήμασταν παραταγμένοι πάνω εδώ ψηλά, οι μαθητές που τα βλέπαμε όλα πάνω οραμικά. Εκεί που τώρα είναι το μικρό γηπεδάκι, το βοηθητικό, εκεί υπήρχαν 2 γήπεδα βόλεϊ και μπάσκετ και εκεί έγινε ο αγιασμός, η τελετή γενικά. Αλλά μας έκανε μεγάλη εντύπωση που το ελικόπτερο προσγειώθηκε μέσα στο γήπεδο, βγήκαν οι επίσημοι έξω, τώρα βάλαν την κορδέλα, την κόψαν και ξαναμπήκαν μέσα για να φύγουν. Αυτό μας φάνηκε λίγο αστείο. Από το 1982 μέχρι το 1982 γράφαμε με το πολυτονικό. Ψηλές δασίες, περισπωμένες, όλα αυτά εδώ πέρα. Από την 1η Ιανουαρίου του 1982 καταργήθηκε το πολυτονικό και θεσπίστηκε το μονοτονικό σύστημα. Μέχρι και εκείνο το σημείο, μέχρι το 1982, οι καθηγητές, έτσι μας φαινόταν τουλάχιστον εμάς τους μαθητές, ήταν κάπως απόμακροι από εμάς, πιο αυστηροί, και μετά άρχισε να έρχεται ένα νέο κύμα καθηγητών, ηλικιακά πιο κοντά στους μαθητές, και να αλλάζει γενικά το κλίμα. Είχαμε την τύχη να έχουμε μια πολύ καλή καθηγήτρια αγγλικών, την κυρία Ειρήνη Δράκου, υπεύθυνη τάξεως από την 3η Γυμνασίου, 1η Λυκείου, 2η Λυκείου, η οποία μας αγκάλιασε και μας βοήθησε πάρα πολύ. Με την κυρία Ειρήνη Δράκου, το 1983 με 1984, στην 1η Λυκείου, είχαμε εκδώσει και την εφημερίδα, τα μαθητικά νέα. Νοέμβριο, θυμάμαι, το πρώτο φίληση, και ήταν μηνιαία. Και περιλάμβανε διάφορα θέματα από τα νέα του χωριού, διάφορα καλλιτεχνικά που γινόταν, γιατί τότε ήταν νεόκτιστο και το πνευματικό κέντρο κάτω και έρχονταν πολλοί καλλιτέχνες. Στην Δευτέρα Λυκείου πάλι το κλίμα ήταν πολύ καλό και αποφύτησα το 1986 με εκδρομή, θυμάμαι, η εβδομαδιαία τότε στις που λέγαμε, είχαμε πάει στην Κέρκυρα με μία στάση, μία διανυκτέρευση πρώτα στα Γιάννα και μετά στην Κέρκυρα. Αυτά εντάχει από εμένα. Ήταν μερικοί από τους διδάσκαλους τους με τη μεγαλύτερη επιρροή. Όπως προείπα, ήταν η κυρία Ειρήνη Δράκου, υπεύθυνη του τμήματός μας για 3 ολόκληρα χρόνια, που ήταν φίλοι περισσότερο και όχι δασκάλα. Ήταν η νέα γενιά των φιλολόγων που ήρθαν και φέραν ένα διαφορετικό στυλ μαθήματος, δεν ήταν το αυστηρό. Θυμάμαι ο Γιώργος ο Φοιτητής, καλή του ώρα όπου και να είναι, ο οποίος μπήκε, τότε φέραν οι καθηγητές και γράφαν στο πίνακα το θέμα έκθεσης που είχε μπει και είπε ελεύθερο θέμα, γράψτε ό,τι θέλετε. Κάτι το
καινούριο για μας. Δεν το περιμέναμε αυτό. Ήταν ένας άλλος τρόπος παιδαγωγικής, μπορώ να πω. Τι αλλαγές έχετε δει στο σχολείο όλα αυτά τα χρόνια? Ναι. Οι αλλαγές πρώτα απ' όλα κυριακές. Όταν ήρθα εγώ, ήταν μόνο το παλιό το κτίριο. Και γυμνάσιο και λύκειο ενιαίο. Ήταν πολύ όμορφο το κλειστό το γυμναστήριο. Δεν έχω πει να δω πώς είναι τώρα, αλλά ήταν πάρα πολύ ωραίο. Και εκείνα τα χρόνια είχε πολύ καλή ομάδα βόλεϊ και μπάσκετ πέρα από το ποδοσφαίρο, το σχολείο μας εδώ πέρα. Θυμάμαι που η ομάδα μπάσκετ είχε καταφέρει να κερδίσει αρκετές μεγάλες στην περιοχή και κατέβηκε και έπαιξε στην Θεσσαλονίκη κύπελλο με τον Άρη Θεσσαλονίκης τη χρονιά τότε που μεσουρανούσε και ήταν εν ενεργεία ο Γκάνης και ο Γιαννάκης, κάποια μεγάλα ονόματα του μπάσκετ στην εποχή μας. Αν μπορέσετε να δείτε κάποιους από εκείνους τους παλιούς παίχτες της ομάδας να σας μιλήσουν για αυτές τις εμπειρίες, θα ήταν καλό, όπως και με το βόλεϊ. Παίζαμε με Ορεστιάδα, είχαμε πολλές επιτυχίες. Αυτά εδώ τα καινούργια κτίρια είναι πολύ όμορφα, όλα αυτά που γίνανε εδώ μέσα. Πώς επηρέασε τη ζωή σας η διδασκαλία στο σχολείο σας? Είπαμε ότι το σχολείο, η οικογένεια πρώτα διαμορφώνει τον άνθρωπο, το σχολείο και μετά η κοινωνία. Πήραμε πολλές γνώσεις εκείνα τα χρόνια. Δεν ξέρω, η μάθηση ήταν διαφορετική, αλλά ήταν ουσιώδης. Μένανε αυτά που μαθαίναμε τα περισσότερα. Τώρα αρκεί να σε ενδιαφέρει. Θέλω να σας πω ότι κανείς δεν θα πάει χαμένος σε αυτή τη ζωή, είτε γίνει καλός μαθητής, είτε δεν είναι καλός μαθητής, είτε περάσει σε κάποιο πανεπιστήμιο. Γνωρίζω ανθρώπους, παιδιά που ήταν κακοί μαθητές στο σχολείο και αργότερα διαπρέψανε σαν ελεύθεροι επαγγελματίες. Απλά ήταν η κατάλληλη συγκαιρία, να το πω, ή βρήκαν αυτό που τους άρεσε να κάνουν. Και πολλοί άλλοι που περάσαν στο πανεπιστήμιο, μεμονωμένα που μείναν στάσιμοι στη ζωή τους. Δεν προοδεύσαν. Οπότε δίνει βάση στο σχολείο. Δίνει καλούς φίλους, πολύ καλούς φίλους, που θα συνεχίσετε να τους έχετε για μία ζωή, ιδίως επειδή δεν είμαστε μεγάλη πόλη, αλλά είμαστε μια μικρή κοινωνία, ένα χωριό, ας πούμε, και με τον ΑΒ ή τρόπο θα τους έχεις και γείτονες. Αυτά. Έχετε φωτογραφίες, επετηρίδες ή αναμνηστικά που θα θέλατε να μοιραστείτε για αυτό το έργο? Ναι. Δυστυχώς το εφημεριδάκι που βγάζαμε δεν μπόρεσα να βρω κάποιο αντίτυπο. Έχουν χαθεί όλα, θα ήθελα να φέρω. Έχω φέρει μία-δύο φωτογραφίες από εκείνα τα χρόνια που ήμασταν στο σχολείο, από μία εκδήλωση στην πρώτη ηλικίου που είχαμε κάνει και με είδη λαϊκής τέχνης στο τμήμα μας. Μία φωτογραφία από κάποια Χριστούγεννα που είμαστε όλοι μαζί μαζεμένοι. Τι άλλο. Αυτά. Ποιο μήνυμα θα θέλετε να μας μοιραστείτε με τους σημερινούς μαθητές? Δεν καταφέραμε να κάνουμε ένα reunion, το οποίο επιθυμούμε, αλλά έχουμε διασκορπιστεί και στο εξωτερικό και σε διάφορα μέρη εδώ στην Ελλάδα. Δεν έχουμε καταφέρει, το έχουν ζητήσει και παλιοί καθηγητές για να γίνει ένα reunion, να μαζευτούμε. Πάλι η παλιά μας παρέα. Και μακάρι να βρεθούμε όλοι μαζί. Αυτό. Η αγαπημένη σας ώρα? Μου άρεσε πάρα πολύ το μάθημα της φιλοσοφίας και γενικά τα φιλολογικά μαθήματα. Αυτά αγαπούσα πιο πολύ. Όταν είχαμε, ας πούμε, στα νεοελληνικά κείμενα, έτσι λέγω τώρα, δεν ξέρω αν
ονομάζω διαφορετικά. Όταν είχαμε ποίηματα, να κάναμε ποίηση, μου άρεσε πάρα πολύ. Αυτό. Διατηρείτε επαφές με παλιούς σας συμμαθητές? Σχεδόν τους περισσότερους συμμαθητές. Αρκετοί μένουν ακόμη εδώ στο χωριό, δραστηριοποιούνται επαγγελματικά και φυσικά έχουμε διατηρήσει επαφές. Και τώρα ιδίως με το Facebook, με όλο τον κόσμο έχεις επαφές. Αν έπρεπε να περιγράψεις το σχολείο με μία λέξη, ποιο θα ήταν αυτό και γιατί? Αυτό εδώ το καινούργιο είναι πιο όμορφο, θα έλεγα, από το παλιό το δικό μας. Εμείς ήμασταν λίγο στριμωγμένοι. Θυμάμαι στην τρίτη ηλικίου, επειδή οι τάξεις ήταν συγκεκριμένες, θεσπίστηκε τότε το σύστημα των δεσμών πρώτη, δεύτερη, τρίτη, τέταρτη δέσμη. Εμείς, σαν πρώτη δέσμη που ήμασταν 7 άτομα, κάναμε μάθημα στο γραφείο της Ηλικιάρχης. Δεν υπήρχαν αίθουσες. Και είχαμε πραγματικά, η τρίτη δέσμη έκανε στο γραφείο των καθηγητών και τους είχαμε εξορίσει τους καθηγητές μας από τα γραφεία τους εκείνη τη χρονιά. Ξέρω μετά αν αλλάξει τα πράγματα. Αυτά. Εδώ πέρα, όπως είπα, να διαβάζετε, να είσαστε επιμελείς στα μαθήματα, ή μόνο. Ευκαιρίες δίνονται πάρα πολλές στη ζωή. Μην διστάσετε. Γιατί πολλές φορές διστάζουμε να κάνουμε κάτι και μετά χτυπάμε και κεφάλι μας. Μην διστάσετε. Κάθε ευκαιρία που θεωρείτε ότι θα σας βοηθήσει για να προοδεύσετε τη ζωή σας, να την αρπάζετε. Αυτό. Ό,τι και αν κάνετε στη ζωή σας, κάποιο χόμπι θα το έχετε. Συνεχίστε να καλλιεργείτε αυτό το χόμπι που έχετε. Είτε είναι η αγάπη για το ποδόσφαιρο, είτε είναι η αγάπη για κάποιο λογοτεχνικό βιβλίο, είτε οτιδήποτε άλλο. Είναι καλά να προχωράμε. Σας ξεκουράζει κάτι που αγαπάτε, δεν σας κουράζει, σας ξεκουράζει το ενάμιο. Αυτό θα ήθελα να πω.